Αν και έχουμε ήδη ανεβάσει ένα άρθρο στη σελίδα μας Techaholic.gr που μπορείτε να πάτε να το διαβάσετε όσον αφορά τον όλο σάλο που έχει γίνει μαζί με τη Huawei, τη Αμερικανική κυβέρνηση αλλά και την Google, αποφάσισα να κάνω ένα βιντεάκι έτσι στα γρήγορα για να το πούμε εμείς οι δυο, για να συζητήσουμε τι γνωρίζω και εγώ, τι γίνεται έξω και να μου πείτε και εσείς τις απόψεις σας κάτω στα σχόλια. Εδώ και αρκετών καιρών η Huawei μαζί με την Αμερικανική κυβέρνηση δεν τα πήγαιναν τόσο καλά. Ο κύριος λόγος, όπως μας το λένε τουλάχιστον, είναι γιατί η Huawei έβαζε πάνω στις συσκευές της κάποια backdoors που έστελναν πληροφορίες στην κινέζικη κυβέρνηση, αλλά και άλλες, δεν θα πω απατεωνίες, γιατί δεν μπορεί να φάμε κάποια μήνυση από τους Κινέζους, αλλά κάτι όχι και τόσο νόμιμο, ας το πούμε, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι κρύβεται πίσω από αυτούς τους λόγους που τα βγάζουν προς τα έξω. Τέλος πάντων, η Αμερικάνικη κυβέρνηση αποφάσισε από την περασμένη εβδομάδα να βάλει τη Huawei στη μαύρη τους λίστα, που σημαίνει πως κάποια Αμερικάνικη εταιρεία πρέπει να πάρει πρώτα εγκρίση από την κυβέρνηση ώστε να συνεργαστεί μαζί με συγκεκριμένη κινέζικη εταιρεία. Τώρα, έχουμε εδώ όλο σάλλον που έγινε σήμερα στα μίτια ότι η Google θέτει έναν τέρμα στη συνεργασία της μαζί με τη Huawei, που αυτό σημαίνει πως η Huawei, τουλάχιστον αυτό μας είχαν πει αρκετά, πως η Huawei δεν πρόκειται να βγάλει μελλοντικά updates για Android, μελλοντικά version, ή ακόμα χειρότερα πως πρόκειται να σταματήσει η συνεργασία όσον αφορά τα προγράμματα της Google, όπως το Google Play, το Store, όπως το Gmail, όπως το YouTube και άλλα application που είναι από την Αμερικάνικη εταιρεία Google. Τώρα θα μου πεις, ok ρε Μαρία, οι Αμερικάνοι αποφάσισαν να θέσουν έναν stop στη Huawei, πώς μας επηρεάζει εμάς που είμαστε Ευρωπαίοι. Λοιπόν φίλε, να σου εξηγήσω αμέσως. Επειδή ένα μεγάλο ποσοστό της Huawei, των πωλήσεων της Huawei βρισκόταν στην Αμερική, αυτό σημαίνει πως με αυτόν τον μπλόκο που βάζει η Αμερικάνικη κυβέρνηση στην συγκεκριμένη εταιρεία, δηλαδή στις εταιρείες που συνεργάζονται μαζί της, όπως την Google, όπως για παράδειγμα άλλες εταιρείες, Sony, Intel ή οτιδήποτε μπορεί να χρησιμοποιούν τα τσιπάκια τους πάνω στις συσκευές τους, και δεν μιλάω μόνο για τα κινητά, για τα tablet, αλλά και laptop, για όλα εκείνα τα θέματα, σημαίνει πως η Huawei βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη θέση και δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει τόσο καλά όσο θα μπορούσε, έχοντας την υποστήριξη ή τουλάχιστον έχοντας το ελεύθερο από την Αμερικάνικη κυβέρνηση να συνεργάζεται μαζί με τις Αμερικάνικες εταιρείες. Βέβαια, αν δείτε την όλη φάση που γίνεται μέσω του Twitter αλλά και την επίσημη ανακοίνωση που έχει βγάλει η Huawei, όσες συσκευές ήδη τρέχουν το σύστημα Android θα συνεχίσουν να παίρνουν τα security updates, τα μελλοντικά security updates, αλλά και updates για τα application όπως Google Play, όπως Gmail, όπως YouTube κτλ. Κτλ, κτλ. Αλλά μελλοντικές συσκευές βρίσκονται στο κενό, προς το παρόν, στο κενό, με ένα βήμα πριν από τον κρεμό. Άρα μελλοντικά κινητά που θα έρθουν από τη Huawei, δύσκολη, δύσκολη πολύ η όλη φάση μαζί με τη Huawei. Εσείς τι πιστεύετε? Καλόν, κακόν ή απλά είμαστε αδιάφοροι με την όλη στάση της Google, της Αμερικανικής κυβέρνησης, μαζί με τη Huawei? Θα μας επηρεάσει ή δεν θα μας επηρεάσει? Κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, χτυπάτε ένα like. Αν δεν μας έχετε κάνει subscribe, τώρα είναι η ώρα να το κάνετε και χτυπάτε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Ήμουν ο Μάριος, να περνάτε καλά και θα σας δω στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, γεια σας. We'll be right back.